δεν μπόρεσε το ελληνικό κράτος να αποδώσει πάρα πολύ σε αυτόν το τομέα. Θα πρέπει να το δούμε με ένα διαφορετικό μάτι. Και η περιφέρειά μας, αλλά και η Δήμη, η τοπική αυτοδιοίκηση, οι άλλοι φορείς οι οποίοι μπορούν, οι επιχειρηματίες ήδη, να προστρέξουν στα ευρωπαϊκά κονδύλια για να μπορέσουν να έχουν ανάπτυξη και των δικών τους των δραστηριοτήτων. Ξέρετε, κουράστηκαν και οι επιχειρηματίες, κύριε Βόσδου, όταν για να βγάλουν μία άδεια έναρξης λειτουργίας μιας επιχείρησης κάνουν 3 χρόνια. Χάνει κατευθείαν το αντικείμενο με το οποίο θα ασχοληθούν. Γι' αυτό σας ανέφερα και πριν ότι θα πρέπει μέσα στο δημόσιο τομέα να δούμε ποιες είναι εκείνες οι παρεμβάσεις οι οποίες θα μειώσουν τη γραφειοκρατία. Το πρώτο είναι γρήγορες διαδικασίες προκειμένου να ξεπεραστούν κάποια εμπόδια που αφορούν. Και επειδή ξέρετε από δημόσια διοίκηση. Να μην ρίχνουμε όλο το ανάθεμα στους δημοσίους υπαλλήλους. Γιατί την γραφειοκρατία την ενισχύει και ο μηχανικός, μια και είμαι μηχανικός, ο οποίος δεν πηγαίνει πλήρη φάκελο και αναγκάζει τον δημόσιο υπάλληλο να δει 3 φορές τον ίδιο φάκελο, να κάνει τις διορθώσεις. Οφείλουμε και εμείς να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί και από τις δικές μας τις ενέργειες ως επαγγελματιών ενισχύουμε την γραφειοκρατία. Δεν είναι μικρό κόστος αυτό, γιατί όπως αναφέρατε και εσείς πριν, αν ένας επιχειρηματίας την άδεια δεν την πάρει εντός λίγων ημερών, αλλά την πάρει μετά από 3, 4, 5 μήνες, σημαίνει ότι αυτό εδώ το χρονικό διάστημα δεν δούλεψε. Άρα δεν παράγει. Άρα δεν υπάρχει εισόδημα. Και δεν υπάρχει εισόδημα όχι μόνο στην οικογένεια, δεν υπάρχει εισόδημα και σε όλη την Ελλάδα. Είναι μία από τις παθογένειες. Μπορεί να φαίνονται τόσο δύσκολα ή τόσο περίπλοκα, αλλά είναι και απλά. Και όσο απλά είναι και τόσο περίπλοκα. Πρέπει να βρούμε τη χρυσή τομή. Τη χρυσή τομή ή να βρούμε ένα σπαθί να κόψουμε το κόρτιο δεσμό. Πώς, ποιο σπαθί? Το σπαθί είναι στη δύναμη του κόσμου. Και μπορεί με τις επιλογές τις οποίες θα κάνει να δώσει δυνάμεις σε αυτούς που θα δώσει την εντολή να προχωρήσουν και να κόψουν και το κόρτιο δεσμό. Σωστό. Ποιες άλλες προοπτικές ανάπτυξης έχει η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και παράλληλη η Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας? Να εστιάσουμε λίγο στην Φλόρινα, μιας και εκεί θα τρέξετε σε εισαγωγικά το επόμενο χρονικό διάστημα. Είναι περιοχή που έζησα, που ζει η οικογένειά μου, ο πατέρας μου, η αδελφή μου, τα πεθερικά μου, όλοι οι συγγενείς μου. Εκεί τελείωσε το σχολείο η κόρη μου. Και εκεί θα συνεχίσουμε να ζούμε. Είναι ένας τόπος τον οποίο τον αγαπάμε. Και όπως έλεγα και προχθές ένα φίλο ο οποίος πέρασε τα παιδικά του χρόνια σε ένα χωριό στο Βατοχώρι και στα σύνορα. Είναι ένας τόπος εκεί που είναι η Δήμητρα Κουτσουρίδου με τις ξύστρες που μπήκε στο βιβλίο Γκίνες, και επειδή ξέρω ότι μας παρακολουθεί, γι' αυτό αναφέρω και το όνομά της. Όποιος περνάει από αυτόν τον τόπο μένει εντυπωσιασμένος και μένει δεμένος πάντα με αυτόν. Κοιτάξτε, προφανώς. Και αυτό ισχύει και για όλη την Ελλάδα. Αν δεν προσέξουμε το πρωτογενή τομέα, δεν θα έχουμε εύκολη έξοδο από την κρίση. Βέβαια, τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στη Φλόρινα είναι σημαντικά. Επιζητούν λύσεις. Να αναφέρω μόνο τον οδικό άξονα, τη σύνδεση με την Εγνατία. Και είχατε και μια παρέμβαση πριν 2-3 μέρες, γραπτή παρέμβαση με ιδιαίτερη αναφορά σε αυτό το δρόμο που έπρεπε να γίνει εδώ και χρόνια. Αναρωτιόμαστε όλοι, είναι δυνατόν πέρασαν πρωθυπουργοί, πρόεδροι Δημοκρατίας, πρωθυπουργοί, υπουργοί όλα αυτά τα χρόνια, τα τελευταία 20 χρόνια, και είναι δυνατόν να μην έχει ολοκληρωθεί αυτός ο άξονας? Εγώ θεωρώ προσβολή αυτό που έγινε πριν από 6 μήνες, που ήρθε ο Υφυπουργός ο κ. Μαγκριώτης σε μια ημερίδα που διοργάνωσε η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας με πρωτοβουλία του Περιφερειάρχη του κ. Δακή και με του Πρόεδρου του Τεχνικού Επιμελητηρίου του κ. Μαυροματίδη. Έγινε στη Φλόρινα με την παρουσία των αντιπεριφερειάρχων του κ. Ηλιάδη, του κ. Αντωνιάδη, του κ. Σόκουτη και των δημάρχων. Και εκεί ζητήθηκε από τον κ. Μαγκριώτη να δεσμευτεί ότι θα δώσει τα 300.000 ευρώ προς την Εγνατία για να ξεκινήσει η αναγνωριστική μελέτη. Όσο τα έδατε εσείς, τόσο τα έδωσε και η Εγνατία. Αυτή είναι η συνέπεια ενός πολιτικού. Και μάλιστα πριν από μερικές μέρες ο κ. Μαγκριώτης επισκέφθηκε τη Φλόρινα. Και δεν αναφέρθηκε καθόλου σε αυτό εδώ το έργο. Το να συζητάμε τώρα ότι θα δοθούν 120 ή 180 εκατομμύρια για να κατασκευαστεί το έργο, αυτά είναι σαν να πουλάμε χάντρες
στους ηθαγενείς. Γιατί για να γίνει αυτό το έργο χρειάζεται μελέτη. Και αν δεν έχεις τα λεφτά να τα δώσεις για να χρηματοδοτηθεί η μελέτη, δεν πρόκειται να γίνει μελέτη. Νομίζουν ότι μας κοροϊδεύουν. Θεωρώ απαράδεκτη αυτή να δω την κατάσταση. Και διπλά απαράδεκτη, γιατί έρχεται η Υφυπουργός και δεν καλεί τους αρμόδιους φορείς προκειμένου να συζητήσουν το πρόβλημα. Να, είναι αυτό που λέγαμε. Ανέφερε ο κύριος Περιφερειάρχης προχθές, στη συνεδρία του Περιφερειακού Συμβουλίου, ότι η Εγνατία Οδός δεν είχε την ευαισθησία να υποβάλει έτοιμα για να χρηματοδοτηθεί αυτή η μελέτη από τα δύο ευρωπαϊκά δίκτυα. Γιατί κάποιος δεν κάθισε να ασχοληθεί. Έπρεπε να καθίσει η διαχειριστική αρχή και ο Περιφερειάρχης για να προτείνουν αυτήν εδώ τη λύση. Όταν στην αρμοδιότητα της Εγνατίας Οδού είναι και αυτό εδώ το κομμάτι. Και ξέρω ότι υπήρχαν οχλήσεις και από παλαιότερα. Βέβαια. Θα πρέπει να λέμε τα του Κέσαρου στο Κέσαρι. Και κάποιοι είναι υπεύθυνοι γι' αυτό. Σήμερα λέγεται Τσακλίδης, πρώην υφυπουργός του Πασόκ. Να λέμε και τα ονόματα. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω. Και αυτή τη στιγμή γιατί δεν υπάρχει και πρόεδρος. Δεν υπάρχει πρόεδρος. Έχει παραιτηθεί ο Βεβαίως πρόεδρος. έχει παραιτηθεί, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει μια συνέχεια. Δεν υπάρχει ασυνέχεια σε μια εταιρεία. Δηλαδή το ότι έφυγε ο πρόεδρος δεν σημαίνει ότι τον αναπληρεί ο αντιπρόεδρος. Αυτά μόνο στην Ελλάδα και στην κυβέρνηση του Πασόκ συμβαίνουν. Βλέπετε πόσα προβλήματα εντοπίζουμε συζητώντας. Μόνο στην Ελλάδα με την κυβέρνηση του Πασόκ συμβαίνουν αυτά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όπου όλα τα έχουν θέσει στο περιθώριο. Και επειδή πρέπει να βάλουμε τον τίτλο τέλους σε αυτή την εκπομπή και στη συζήτηση που είχαμε. Συγγνώμη για το τόνο της φωνής, αλλά κάποια στιγμή η αγανάκτηση φτάνει σε σημεία που δεν μπορείς να τα ελέγξεις εύκολα. Και πάλι ήρεμος είστε, κύριε Βόσδου, με τόσο που συμβαίνουν και τόσο που βλέπουμε όλοι γύρω μας. Και επειδή πρέπει να ολοκληρώσουμε την συζήτησή μας αυτή, να βάλουμε ένα τίτλο. Αισιοδοξούμε για την επόμενη μέρα. Αν δεν αισιοδοξούμε για την επόμενη μέρα, σημαίνει ότι είμαστε μυρολάτρες και δεν βλέπουμε μπροστά μας. Βεβαίως. Αισιοδοξούμε. Απλώς θα πρέπει να έχουμε και γνώση της κατάστασης. Δεν μπορούμε να έχουμε μόνο ευχολόγια. Θα σας δώσω ένα άλλο θέμα. Τα ορυχεία στην περιοχή μας μένουν ανενεργά. Θέσεις εργασίας, παραγωγή. Και παίρνουμε λιγνίτη από τους γείτονες. Καθώς δεν υπάρχει. Αυτή όμως είναι η διαπίστωση. Στις αυλές, σύμφωνα πάντα με τους αυτή είναι η διαπίστωση. Διαπιστώσει μπορούμε να κάνουμε. Το θέμα είναι να έχουμε και προτάσεις. Έτσι. Όταν υπάρχουν προτάσεις, υπάρχει και αισιοδοξία. Και αν δεν υπάρχει αισιοδοξία, βρισκόμαστε σε ένα τέρμα. Πιστεύω ότι η κυβέρνηση η οποία θα προκύψει από τις εκλογές θα θέσει στόχους, ρεαλιστικούς όμως στόχους. Το να λέμε ότι θα τρώμε πάλι με χρυσά κουτάλια είναι αναταφικό. Θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι οι Έλληνες πολίτες ότι και η επόμενη μέρα μετά τις εκλογές θα είναι δύσκολη. Θα πρέπει όμως να κάνουμε μια ισόρροπη κατανομή των βαρών. Δεν μπορούν όλα τα βάρη να τα σηκώνουν συγκεκριμένες ομάδες ανθρώπων. Εκεί θα πρέπει να υπάρξει μια κατανομή των βαρών σύμφωνα με τις δυνατότητες που έχει ο καθένας και μάλιστα να μην αφήσουμε κάποιους να κερδοσκοπήσουν όπως επιχειρούν να το κάνουν αυτήν εδώ την περίοδο. Κύριε Βόσδου, δεν θα ευχηθώ ακόμη καλή επιτυχία, καθώς αυτή η εκπομπή δεν είχε προεκλογικό χαρακτήρα. Ήθελα να κάνουμε έναν απολογισμό, να γνωρίσουμε καλύτερα τον εκτελεστικό γραμματέα, τον κύριο Σωτήρη Βόσδου, που εκλήθη πρώτος εκτελεστικός γραμματέας στην αιρετή. Ήταν ιδιαίτερη η τιμή που μου έκανε ο Γιώργος Σωτάκης, τον ευχαριστώ. Ελπίζω. Γιατί κάθε αρχή και δύσκολη και πάντα μας μένει το πρώτο όνομα όταν αναλαμβάνει μια νέα θέση. Δεν είναι προεκλογική η σημερινή εκπομπή, θα έχουμε τη δυνατότητα να πούμε πολύ περισσότερα, να δούμε τα σχέδια, πώς αυτά θα τα αναπτύξετε για την Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας εν ώψη και των εκλογών. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και επαναλαμβάνω ότι δεν εύχομαι δύναμη και κουράγιο, γιατί θα το πούμε σε μια επόμενη εκπομπή. Εγώ θέλω να ευχηθώ. Να σας ευχαριστήσω για τη συνεργασία που είχαμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και για τη βοήθεια που παρήχατε στους δημοσιογράφους και δουλέψαμε πάρα πολύ καλά για αυτό το νέο ξεκίνημα. Κοιτάξτε, εγώ θα ευχηθώ δύναμη και υγεία να συνεχίσετε να επιτελείτε το έργο της ενημέρωσης, γιατί μέσα από αυτό εδώ το κανάλι, από το West Channel, πραγματικά ενημερώνονται οι πολίτες
από όλες τις πλευρές, ακούγονται όλες οι απόψεις και μπορούν να διαμορφώσουν και οι πολίτες άποψη. Να ξέρουν το τι πρεσβεύει ο καθένας, το τι προτείνει ο καθένας και να αξιολογούν και να επιλέγουν. Γιατί οι πολιτικές οι οποίες θα ακολουθηθούν θα είναι καθοριστικές για τη χώρα. Και σε τοπικό επίπεδο και σε πανελλαδικό επίπεδο και σε επίπεδο προσώπων. Η ιστορία μέσα από τη τηλεόραση, γενικά από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και εσείς τα γνωρίζετε πολύ καλά. Και ιδιαίτερα του West, βοηθάνε τους πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας να έχουν διαμορφωμένη άποψη, να έχουν ενημέρωση, να έχουν πραγματικά μια καλή πληροφόρηση. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βόζου, που ήσασταν απόψε κοντά μας. Ήταν ιδιαίτερη τιμή να σας φιλοξενήσουμε στην τηλεόραση του West, γιατί έχετε κι εσείς αυτό που λέμε καθημερινά σχεδόν περιφερειακή συνείδηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω και εσάς που και απόψε μείνατε κοντά μας. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Καλή σας νύχτα.